Ετοιμάζεσαι. Θα πας για δουλειά το απόγευμα, Έχεις δουλειά, Πολύ ωραίο το παπουτσάκι. Πού το πήρες? Είναι γλυκιά μου. Μ' αρέσει πολύ. 200. Ασορτή με την τσάντα, Λουίς Βιτόν. Ναι μωρό μου, τα είπαμε. Τα είπαμε. Μην ανησυχείς καθόλου. Το παιδί, λες να ξεχάσεις το παιδί μας, εσύ. Εννοείται. Σε μισή ώρα θα πάω να το πάρω. Τα είπαμε. Έλα, Θανάση. Ναι ρε εσύ, το βράδυ θα έρθω. Ξανά έγινε ρε εσύ, εντάξει. Έχω δουλειά. Προέκυψε στο γραφείο μια εργασία πρέπει να την κάνω, να την παρουσιάσω αύριο. Ξέρω εσύ, δεν ήμουν έτσι εγώ ρε εσύ, αλλά έπεσε και δουλειά. Αλλά από την άλλη, Θανάση, τα πράγματα αλλάζουν κιόλας. Ναι ρε εσύ, εγώ ήμουν αρχηγός στα ξενύχια, το ξέρω.